Σμήματα θα ξεκινήσω εγώ. Εντάξει. Σήμερα αυτό είναι έργο τέχνης. Το ζωγράφο ψάχνουμε ή τον καλλιτέχνη. Το δημιουργό. Έτσι. Λοιπόν, ετοιμάζουν πάρα πολύ ωραία πράγματα οι συνεργάτες μας. Μας δείχνουν πολύ ωραία και έτσι. Δεν λέει εμένα. Δεν λέει, όχι, εσύ είσαι σκηνοθέτης. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με αυτό το θεσπέσιο ρούχο, πραγματικά. Το πρώτο του χαρακτηριστικό που το χρειαζόμαστε, και επειδή είναι καλοκαιρινό ρούχο, είναι να μην αισθάνεσαι ότι σε ακουμπάει. Και η αίσθηση που έχω εγώ αυτή τη στιγμή είναι ότι δεν με ακουμπάει τίποτα. Νομίζω πως έχω βγει γυμνή έξω. Αυτή είναι η αίσθηση. Ψηλό βισκός, πολύ ψηλό, με ωραίο τσαλάκωμα που κάνει το ύφασμα μέσα και του δίνει πραγματικά μια πολύ ωραία αρχοντιά. Και φυσικά έρχεται και το στολίζει μια καταπληκτική τρέσα με κυπαρισί απόχρωση και χρυσό. Ίδιο βραχιόλι έχουμε, όπως βλέπεις πέφτει και καλύπτει τον αγκώνα, άρα μπρατσάκια δεν δείχνουμε. Τα κρύβουμε, έτσι. Εννοείται. Τα κρύβουμε. Άμα δεν θέλουμε να τα δείξουμε, φυσικά τα κρύβουμε. Λοιπόν, ας έχει μανίκι μέχρι εδώ, η αίσθηση είναι ότι δεν φοράτε τίποτα, τόσο ελαφρύ ρούχο είναι και πολύ κομψό και πάρα πολύ φίνο. Και εγώ είμαι πολύ χαρούμενη που μπορώ να σας δείχνω τέτοια ρούχα, γιατί εδώ, φίλοι μου, μπορεί να καλύψει αν χρειαστεί και το 1,80 στήθος και περιφέρει αυτό το τόσο ανάλαφρο ύφασμα. Φαίνεται, νομίζω, έτσι αν κάνω τις κινήσεις, τι ανάλαφρο ρούχο είναι. Λοιπόν, φτάνει στο μπρατσάκι μας, οπότε εκεί στο γάμο και στη χαρά που θα πας, θα χορέψεις, χωρίς να έχεις κανέναν ενδιασμό. Θα κάνει εντύπωση. Πρώτα απ' όλα, σωστό. Εντάξει. Σωστό. Πρώτα θα κάνεις εντύπωση όταν μπεις. Μέσα στην απλότητά του είναι θεϊκό ρούχο. Δεύτερο, θα σταθείς, θα χορέψεις χωρίς να υδρώσεις καθόλου, χωρίς να σταθείς καθόλου και χωρίς να αισθάνεσαι να σε ακουμπάει το ρούχο. Οπότε έτσι λοιπόν τα χεράκια σου τα σηκώσεις, δεν σε βλέπω εγώ, να τα δίνεις όλα και να αισθάνεσαι και πολύ ασφαλής με αυτό το υπέροχο ρούχο. Λοιπόν, καταπληκτικό κομμάτι θα σου πω, υπέροχη χρυσό μέσα, ήταν στα από κοντά να το δεις, γιατί ξέρω ότι σου αρέσει να τα βλέπεις από κοντά, απίθανο. Έλεγκρα ρούχο, πραγματικά. Λοιπόν, και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και φυσικά εγώ του βάλα και ένα ωραίο χρυσούλι εδώ, τόσο όσο χρειάζεται να στολίσει το καρέ μας. Εντάξει, και το βραχιόλι μου όμως είναι πολύ ωραίο. Στην ίδια απόχρωση με την τρέσα και θα στολίσει και το χεράκι σου και τέλος. Λοιπόν, πάω να συνεχίσω. Λινό σακάκι, όπως το βλέπεις, ένα πολύ ωραίο ελαφρύ σακάκι για το καλοκαίρι. Είναι φοδραρισμένο, έχω να σου πω, και έχει και μια ωραία ιδιαιτερότητα στο γιακά, δεν έχει τον κλασικό γιακά. Έχει ένα πέτο που κατεβαίνει μέχρι χαμηλά, εδώ, όπως το βλέπεις. Τώρα, το μανικάκι του είναι λίγο κάτω από τον αγκώνα και εδώ. Και επίσης υπάρχει δυνατότητα να το γυρίσεις εάν θέλεις και να γύρει κοντό. Έτσι, για να μου το φορέσεις με κοντά. Εγώ σου το έχω βάλει με πουκαμισάκι από μέσα που βγαίνει λίγο χαριτωμένο το φλωράλι του. Είναι πολύ ωραίο να το φορέσεις και έτσι. Αλλά εάν θέλεις ένα ωραίο λινό σακάκι, έτσι φοδραρισμένο και πολύ ιδιαίτερο, γιατί έχει και τη μοντερνιά του γιακάς, όπως το βλέπεις, είναι εδώ και θα είναι κοντό το μανικάκι. Τώρα να σου πω και τις διαστάσεις. Ένα 32 στήθος και περίπου φτάνει και το 1,35 περιφέρεια. Τόσο καλύπτει. Να. Έχουμε ένα κουμπάκι εδώ για να κουμπώσει και τσεπούλα. Και τέλος. Μπλε λοιπόν. Τώρα, εγώ διάλεξα να σου το δείξω με υπέροχο φλωράλ μπλουζάκι. Πόσο μ' αρέσει. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Κοίταξε τι ωραίο ντύσιμο κάνεις. Λοιπόν, έχουμε μπλε παντελόνι σε βαμβακερό που καλύπτει και το 140 περιφέρεια με λάστιχο, αν χρειαστεί. Λοιπόν, επίσης μπορούμε να βάλουμε και παντελώνα σε βισκόζ αν θέλουμε. Και κοίτα τι που κάνεις ωραίο είναι. Φέτος πραγματικά είπα ότι... Φλωράλ. Ναι, και δεν είναι φλωράλ μόνο, είναι πολύ ωραία φλωράλ. Γιατί εγώ με τα φλωράλ είμαι κάπως διστακτική. Λοιπόν,
Ένα 40 στήθος, ένα 50 περιφέρεια μπορεί να καλύψει το πουκαμισάκι μου, αλλά φέτος έχουν έρθει καταπληκτικά φλωράλ που δεν μπορώ να τους αντισταθώ. Λοιπόν, αυτό είναι το πουκαμισάκι. Να πω ότι έχει άνετο μπρατσάκι. Η φίλη μου λοιπόν με τον μπόλικο το μπρατσάκι, μη μου το φοβηθείς καθόλου. Είναι πολύ ωραίο. Ακόμα και αν θελήσεις να το φορέσεις μόνο με ένα μπλε παντελόνι. Φυσικά μπορεί να φορεθεί και με καφέ παντελόνι. Θα ήταν πάρα πολύ ωραίο και με καφέ. Γιατί όχι. Μπορώ να έχω ένα γρήγορο καφέ παντελόνι. Ένα γρήγορο. Γρήγορο όμως. Λοιπόν, αυτό είναι το μπλουζάκι μου, γιατί είναι μπλουζάκι. Λοιπόν, και όπως έτσι το βλέπουμε από πίσω, ήρθε αυτομάτως και το καφέ. Έτσι, λοιπόν, δεν είναι καταπληκτικό και με το καφέ. Και ένα ωραίο καφέ κολλιέ. Πάρα πολύ ωραίο. Είτε με το μπλε, το δείχνω ξανά. Είτε με ένα τζιν και το σακάκι του λινό από πάνω. Είτε με το μπλε ή το καφέ και το σακάκι για πιο καλή εμφάνιση. Όπως και να το φορέσεις, πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραίο. Το παντελονάκι είναι αυτό που φτάνει το 1,40 περιφέρεια στο μπλε του, όπως σας το έδειξα στην αρχή, και εδώ το βλέπουμε με το καφέ. Και θα μου άρεσε πάρα πολύ, δεν θα είχα κανένα πρόβλημα εγώ να του βάλω από πάνω και το λινό, και ας είναι με το καφέ παντελόνι. Πάρα πολύ θα μου άρεσε. Ίσως του έβαζα μια καφέ μπουτουνιέρα και πραγματικά θα γινόταν τέλειο. Λοιπόν, το σακάκι είναι αυτό, να το δεις και από πίσω. Το σύνολο είναι αυτό και είναι τέλειο. Πραγματικά. Τι ωραία. Πάρα πολύ ωραία φλωρά. Θα το πω ξανά και είναι εδώ. Λοιπόν, και θα πάω εδώ τώρα. Θα πάω εδώ, αλλά πού είναι, είναι εδώ, άρα δεν θα πάω τόσο εδώ, θα πάω μετά εδώ. Θα πάω μετά εδώ. Θα πάω εδώ. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα πολύ ωραίο σύνολο. Εξαιρετικό σύνολο, μοντέρνο, ξεχωριστό. Πάμε, ελαστικό παντελόνι, απίθανο. Πραγματικά απίθανο, με πολύ ωραίο λινό μπλουζάκι από πάνω. Με κουμπάκια το μπλουζάκι μου. Έχουμε και εδώ, μαζεύει το μανικάκι και γίνεται πιο κοντό αν το θέλουμε. Και πάει τέλεια με αυτό το παντελόνι, έτσι, που μας παραπέμπει λίγο σε μιλιτέρ τύπου. Ένα 30 στήθος και περιφέρεια μπορεί να καλύψει το μπλουζάκι μου, εδώ, στο χρώμα της άμμου, όπως το βλέπετε. Και έρχεται εδώ και μου κάνει και μια μυτούλα. Τη βλέπεις τη μυτούλα? Πονηρή. Πονηρή, όμορφη, καλά. Εντάξει, το κολλιέ νομίζω ότι πιο ίδιο πεθαίνεις. Το κολλιέ είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεται το σύνολο αυτό. Και σε ύφος και σε στυλ εντωμεταξύ, γιατί είναι ένα μοντέρνο κομμάτι, όπως πολύ μοντέρνο είναι και το παντελόνι και το μπλουζάκι και το σύνολο όλο, και του πάει ένα τέτοιο εντυπωσιακό κολλιέ. Το φέρνω κοντά να το δείτε, είναι απίθανο. Πάρα πολύ ωραίο υλικό εδώ. Είναι βαρύ, βαρύ εννοώ σαν ποιότητα, έτσι, δεν είναι πλαστικό κομμάτι. Λοιπόν, και πάμε να σου δείξω και το παντελόνι, που είναι αυτό, που φτάνει άνετα το 135 περιφέρεια, άνετα. Τι βγάζει στη ζωνίτσα αν θέλεις, πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο και ιδιαίτερο. Τώρα όμως εγώ αυτό έχω να σου το δείξω και έτσι, αφού του βάλω και εδώ το κολλιέ, γιατί έχω να στο δείξω και αλλιώς. Το έτσι και το αλλιώς μου, θα το βάλω πρόχειρα τώρα εδώ. Όχι, δεν το βάλω. Θα σου δείξω λοιπόν αυτή τη θεϊκή μπλουζίτσα που τη λατρέψατε και έχετε δίκιο, γιατί είναι καταπληκτικό κομμάτι. Είναι τύπου πουκάμισο, αλλά είναι βαμβακερό ύφασμα και είναι και διπλό το ύφασμά του. Ο γιακάς και στο σημείο εδώ είναι ποπλίνα και το υπόλοιπο είναι βαμβακερό. Και έχει υπέροχο γιακά, όπως το βλέπεις, το γιακαδάκι του, και έχει και το γιακαδάκι του από πίσω. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Όσες κυρίες το έχετε πάρει, πραγματικά έχετε εντυπωσιαστεί και εμένα μου άρεσε πολύ. Είναι πολύ ιδιαίτερο ρούχο και κατεβαίνει επίσης το μανικάκι και ανεβαίνει. Λοιπόν, εδώ έχω και χρώματα, σου το δείχνω σε μαύρο. Μπορεί να καλύψει άνετα το 170 στήθος και περιφέρεια. Το φοράνε όμως, επειδή το έχω δει, και πολύ μικρότερες διαστάσεις και είναι καταπληκτικό. Οπότε άνετα εδώ τώρα μπορείς να μου το φορέσεις με το παντελόνι αυτό. Του πηγαίνει πάρα πολύ όμορφα και εδώ.
και σε ύφος και σε στυλ του πηγαίνει επίσης. Έχει τη μοντερνιά που χρειάζεται, θα σου έλεγα, όπως και το κολιέ. Έτσι. Πάρα πολύ ωραίο. Όπως και να αποφασίσετε να το φορέσετε, είναι εξαιρετικό. Ή με το μπέζ μπλουζάκι, έτσι με το χρώμα της άμμου, ή και με το μαύρο του πηγαίνει θαυμάσια. Λοιπόν, τώρα όμως θέλω να κάνω, να πάω εκεί που είπα, να το. Και σε βρήκα εγώ εσένα, ναι. Πού σε ψάχνω, εδώ μέσα στο χάμο. Λοιπόν, και να ετοιμαστεί η φίλη μου η μπόλικη, γιατί έρχεται η σειρά της. Έχω να σου πω. Και έρχεται και σε πολύ ωραίο στυλ η σειρά. Λοιπόν, κάτσε γιατί έπεσε, έπεσε από την κρεμάστρα. Λοιπόν, την υπομονή σας λίγο και πάω και βουαλά. Λοιπόν, τι πουκάμισα είναι αυτά. Τι πουκάμισα είναι αυτά. Πέστε μου, μα δεν είναι τέλειο. Τέλειο φλωράλ, 1,80 στήθος και περιφέρεια. Μπορεί να καλύψει με ροζ τριανταφυλάκια και πράσινο, και εγώ στο έβαλα με λαδί παντελώνα λινί που καλύπτει και το 150 περιφέρεια και είναι απίθανο όλο το σύνολο, και ένα ωραίο ροζ κολιεδάκι. Εντάξει τώρα, τι να πω, η παντελώνα μου είναι υπέροχη, είναι μοντέρνα, όπως πολύ ωραίο κομμάτι είναι και το πουκάμισό μου. Εδώ μπρατσάκι, εδώ όσο θέλεις, και καταλήγει στον αγκώνα. Τις λατρέψαμε αυτές τις πουκαμίσες και δικαίως. Πρώτα απ' όλα είναι ελαφρύ ύφασμα, θα το βάλεις όλο το καλοκαίρι. Μπορεί να φορεθεί και για πιο καλό, εάν θέλεις να πας κάπου πιο καλά, με μια λαδί παντελώνα, πιο παντελώνα, έτσι, γιατί το καλό το ντύσιμο θέλει την παντελώνα του. Εγώ εδώ στο έχω βάλει σε λινό, αλλά μπορούμε να το βάλουμε και με λαδί παντελώνα, μια χαρά. Λοιπόν, εδώ είναι το από πίσω, και μπροστά θα σου δείξω ότι έχει πολύ ωραίο διακριτικό στρασάκι, εδώ όπως βλέπεις, που έρχεται πραγματικά και το στολίζει και το κάνει να έχει προδιαγραφές και για πιο καλό ντύσιμο. Τώρα θα πάω εδώ. Δεν πρέπει να πάω και εδώ. Δεν πρέπει να προσέξω και τη φίλη μου που έχει μικρότερη διάσταση. Πρέπει. Λοιπόν, 1,10 στήθος και καλύπτει περίπου και το 1,20 περιφέρεια. Τέλειο λινό φόρεμα σε πράσινο χρώμα, απίθανο. Εδώ, πόσο μ' αρέσει να σας δείχνω έτσι τόσο ωραία ρούχα. Λοιπόν, λινό, δροσερό, που μπορεί να σταθεί παντού, και εδώ, και μαζεύει το μανικάκι και κατεβαίνει, περίπου ίσια η γραμμούλα του είναι, έτσι, εδώ στην περιφέρεια. Άρα η φίλη μου με το 1,10 στήθος και το 1,20 περιφέρεια μπορεί να φορέσει ένα τόσο όμορφο και τόσο ξεχωριστό ρούχο. Εγώ του έβαλα και μια περλίτσα εδώ στο λαιμό να το γεμίσουμε. Έχει πολύ όμορφο στολίδι σε αυτό το μέρος και χωρίς να είναι πάρα πολύ, είναι ακριβώς αυτό που πρέπει για να τραβήξει όλα τα βλέμματα. Τώρα θα πάω εδώ. Αχ, φίλοι μου, εδώ λοιπόν. Τώρα φίλοι μου, εδώ ήρθε ένα πραγματικά καταπληκτικό κομμάτι που είναι επίσης δροσερό, που είναι επίσης να το φορέσεις και να μην αισθάνεσαι τίποτα. Είναι βισκό σατέν και είναι φανταστικό. Μέσα στην απλότητά του είναι αυτό το χύμα ρούχο που χρειάζεσαι για όλο το καλοκαίρι και ακόμα έτσι για πιο καλές στιγμές. Σε υπέροχο χρώμα στο βρήκα. Τι ωραία, κάνει και μια ωραία γυαλάδα μέσα. Απίθανο. Λοιπόν, αυτό το χρώμα άνετα το 1,80 στήθος και περιφέρεια, και εγώ διάλεξα να σου το βάλω με παντελώνα βισκό στο χρώμα του πούρου. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτός ο συνδυασμός. Τώρα, αυτό το κομμάτι μπορεί να φορεθεί και με μπλε και με μαύρο εάν θέλεις, και με λευκό θα ήταν φανταστικό, και με το χρώμα της άμμου, με όλα τα χρώματα μπορείς να το φορέσεις. Και είναι ένα καταπληκτικό ρούχο. Πολύ ωραίο και το κολλιέ που διαλέξαμε να σας το δείξουμε. Τέλειο. Εδώ. Άνετη,
ρηχτή, δεν χρειάζεται να είσαι 1,80 για να το φορέσεις, έτσι. Περιφέρεια, θα πέσει όπως το βλέπεις, στη μικρότερη διάσταση, φίλοι μου, θα πέσει πλούσια, έτσι όπως τη βλέπεις. Μανικάκι, μπρατσάκι, όσο έχεις θα το πάρει, τέλειο. Πολύ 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 ωραίο ρούχο και εύκολο. Και θα σου το δείξω τώρα και το τάλ. Εδώ, το τάλ. Έλα για το λίγο να στο δείξω πώς μπορεί να φορεθεί, γιατί υπάρχει και στο χρώμα της άμμου. Κάνε κάτι, δείξε μας κάτι. Τι να σας δείξω, σας δείχνω συνέχεια. Αυτό κάνω. Το θέλουμε πακέτο, δεν θέλουμε τώρα. Θέλουμε σύνολο. Σύνολο θέλουμε. Α, θες το τάλ, Ναι, το αντί μας δεις τώρα. Σέχω. Για να δω. Αυτό είναι γκρι ή μπροζέ, γκρι, Αυτό είναι πούρου. Πούρου. Έτσι. Το πούμε πούρου λοιπόν το χρώμα. Και έλα φίλοι μου. Πούρου Αβάνας. Ναι. Πολύ ωραίο και έτσι. Δεν είναι τέλειο. Ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Και ένα. Για γάμους τώρα, βαφτίσεις. Και το κολλιέ είναι επίσης τέλειο. Συμπεθέρες, τώρα εκεί τώρα. Αχ. Όχι, όχι οι συμπεθέρες αυτές. Οι άλλες συμπεθέρες. Να πάω στη συμπεθέρα με το φόρεμα ή με αυτό. Εσύ να κάτσεις εδώ που κάτω. Και να μην βάλω τίποτα, Λοιπόν, είναι, φίλοι μου, έρχεται λίγο και ασημίζει αυτό το χρώμα και είναι τέλειο. Όπως το δείχνω. Φυσικά και εδώ η μπλούζα μπορεί να φορεθεί με μαύρο, μπορεί να φορεθεί με μπλε, έτσι. Δεν έχει περιορισμούς με λευκό κτλ. Αλλά και τότε έτσι όπως το δείχνω. Πάρα πολύ ωραίο. Και έτσι μου άρεσε εμένα, ναι. Και έτσι μου άρεσε. Επίσης. Και αυτό ωραίο. Φανταστικό. Το κεραμιδί, και νομίζω το ότι έχω μπορντό. και μπλε. Ρωτήστε με γιατί πρέπει να υπάρχει και σε άλλο χρώμα. Λοιπόν, για πάρ' το αυτό εσύ. Λοιπόν, τώρα θα πάω εδώ όμως. Θα πάω γιατί πρέπει να πάω. Ποιος το λέει αυτό? Εντάξει, να δείξουμε και κάτι άλλο. Για τους γάμους δείξαμε, για τις χαρές δείξαμε, για την εκδρομή, για το ταξιδάκι που θα πάει η φίλη Του μου. μέλιτος. Όχι, για το ταξίδι που θα πάει η φίλη μου δεν πρέπει να της δείξω και εκείνης τι θα Εγώ φορέσει. πρωτομαγιάς. Βέβαια και πρωτομαγιάς, αλλά θα πάει και ταξιδάκι, είμαι σίγουρη. Μου έρχεστε εδώ και μου λέτε έχω κλείσει ταξίδι, κύριε Τιγόρη. Λοιπόν, εδώ σου δείχνω γλυκύτατο ριγέ, εμένα μου αρέσουν τα ριγέ τα ρούχα, με κυτρινάκι, λεμονί δηλαδή, παστέλα αποθώσεις με γαλάζιο, έτσι τυρκουάζ, πολύ ωραίο. Λοιπόν, εδώ φίλοι μου είναι με μακρύ μανικάκι που θα μου το τραβήξεις και είναι βαμβακερούλι ωραίο. Έτσι να σε κρατήσει και λίγο μέσα στο καράβι που κάνει ψόφο. Άμα βγει στο κατάστρωμα δηλαδή. Και εκτός του καταστρώματος, έχει τόσο air condition που θα ψοφήσεις μέσα. Είναι μια χαρά το μπλουζάκι αυτό, πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο μπλουζάκι και πολύ ωραία ποιότητα, διαστάσεις 1,30 στήθος, 1,35 περιφέρεια μπορεί να καλύψει. Και κοίταξε τι ωραία. Μα εδώ σου βρήκα και μια όμορφη. Καλά, θα το βάλεις και με το τζιν σου, δεν το συζητάμε. Το τζινάκι σου, μια χαρά. Λοιπόν, εγώ όμως σου προτείνω απίθανη λινή παντελώνα, χαρδιά μπόλικια, έτσι, για να κάθεσαι και άνετα, και είμαστε περίπου στο 1,40 περιφέρεια εδώ. Άνετα το 1,40. Μπόλικο μπουτάκι. Και το συνολάκι μου είναι αυτό, γιατί πρέπει να ετοιμαστείς και για ταξίδια και για εκδρομές. Και εγώ είμαι έτοιμη για να σου δείξω τέτοια σύνορα που είναι φανταστικά. Και θα πάω και εδώ. Τι γλυκό ρούχο είναι αυτό που σου βρήκα, φίλοι μου. Λοιπόν, μπλουζάκι καλοκαιρινό, βαμβακερό, αλλά να σε δει η κόρη και να πει άτσα η μαμά, να το διαδώσει σε όλη την οικογένεια ότι η μαμά άρχισε να φοράει επιτέλους μοντέρνα ρούχα. Λοιπόν, δεν είναι απίθανο. Εγώ ξετρελάθηκα με το Σνούπι μου εδώ, ο οποίος είναι μια γλύκα. 1,24 στήθος, 1,28 περιφέρεια. Φίλοι μου, εδώ θα σου πω και θα στο τονίσω κιόλας ότι πρόκειται για εξαιρετική ποιότητα βαμβακερό μπλουζάκι. Δεν είναι απλά μπλουζάκι σπορ, είναι εξαιρετική ποιότητα, έχει εξαιρετική δουλειά επάνω για να εντυπωσιάσει.
Πραγματικά. Είναι ένα σπορ μπλουζάκι, αλλά τα σπορ μπλουζάκια δεν σημαίνει ότι είναι και χαμηλής ποιότητας, έτσι. Λοιπόν, εγώ πάλι σου το δείχνω με γκρι. Γκρι λινή παντελώνα. Μια χαρά. 1,30 περιφέρεια. Φαρδιά, άνετη, λινή παντελώνα και κάνεις ένα γκρι ωραίο σύνολο. Του πάει πολύ ωραίο αυτό το γκρι όμως. Καλά, μπορούμε να βάλουμε βέβαια και το γκρι το ελαστικό μας στο παντελόνι αν θέλεις, χωρίς κανένα πρόβλημα. Αλλά εγώ διάλεξα τη λινή. Πραγματικά σε αυτή την μπλούζα, εκτός από το ιδιαίτερο σχέδιό του, με εντυπωσίασε πάρα πολύ η ποιότητά του. Το βαμβακερό του το ύφασμα. Λοιπόν, εδώ είμαι φίλη σου, εδώ είσαι φίλη μου, που για την εκδρομή σου είναι ό,τι πρέπει, γιατί για την εκδρομή πρέπει να την... πάω εδώ τώρα. Θα συνεχίσω λοιπόν. Κοίτα, συνεχίζεις. Κοίταξέ με εδώ. Τι σου έχω. Τέλειο. Απίθανο. Απίθανη μπλούζα. Λοιπόν, πάμε στο ροζάκι να τη δούμε. Με επίσης υπέροχες παραστάσεις. Επίσης υπέροχη ποιότητα. Ωραίο βαμβακερό μπλουζάκι. Ποιοτικότατο. Με διαστάσεις 1,22 στήθος και φτάνει και το 1,24 περιφέρεια. Δεν είναι και... Λοιπόν, αυτό εδώ παιδιά είναι τζιν ύφασμα. Εδώ το καπέλο είναι τζιν που έχει και στράσε πάνω. Μα είναι τέλειο. Κοίταξε τι ωραίο σχέδιο. Το φέρω κοντά, να το, ήρθε κοντά. Πολύ κοντά. Πολύ κοντά. Φαίνεται. Πιο κοντά δεν πάει. Πιο κοντά πεθαίνεις, Εγώ τρελαίνομαι για αυτά τα ρούχα. Δεν ξέρω, νομίζω ότι είχε στα 80 μου κάτι τέτοιο θα φοράω. Δεν νομίζω ότι θα αλλάξω look, ας πούμε, στα 80. Λοιπόν, και εδώ το έχουμε με παντελώνα που κάνει ωραία ψαθούλα το ύφασμά της και υπάρχει και σε αυτό το ωραίο το τύπου ψάθα, βαμβακερό τύπου ψάθα. Ωραία παντελώνα και εδώ, φαρδιά, ρηχτή, με λαστιχάκι, δεν σε ενοχλεί πουθενά, σε πολύ ωραίο χρώμα και είμαστε άνετα το 1,40 περιφέρεια εδώ. Άνετο μπουτάκι για να σε πάρει, ωραίο χρώμα. Με ό,τι και να το φορέσεις, θα μ' άρεσε εμένα και με το προηγούμενο μπλουζάκι, δηλαδή δεν θα πήγαινε και έτσι. Πώς θα πήγαινε. Για να σου το δείξω και έτσι γιατί μ' αρέσει. Τώρα που το βλέπω, θα μ' άρεσε πολύ και έτσι, εκτός από το ροζ. Λοιπόν, φαίνεται καλά. Θα μ' άρεσε πολύ και έτσι. Και με τον γκρι δεν θα ήταν πολύ ωραίο. Ισχύει. Πάρα πολύ ωραίο. Είτε το διαλέξετε έτσι, είτε το διαλέξετε έτσι. Το παντελόνι, όπως και να διαλέξετε να το βάλετε, θα είναι καταπληκτικό. Λοιπόν, αυτά για τώρα. Έτσι και να ξεκινήσει η εβδομάδα όμορφα. Σωστά. Δεν πρέπει. Έτσι να σας φτιάξουμε τη βδομάδα με υπέροχο βιντεάκι, καταπληκτικά ρούχα που έχουμε διαλέξει για όλες εσάς με πάρα πολύ αγάπη. Τις αγαπημένες μας φίλες, είμαι η Αττιγόνη, θα μας βρείτε στον Κορυδαλό Δημητρακοπούλου 51. Το τηλέφωνο μας είναι το 210 49 77 872 για όποια πληροφορία θέλετε. Μια εγγραφή στο YouTube να την κάνετε για να είσαστε από τις πρώτες που μαθαίνετε τα νέα όσον αφορά τις αφήξεις. Θέλουμε και τα σχόλιά σας όμως. Και τα βιντεάκια σας, φυσικά τα σχόλιά σας για μας είναι πηγή ζωής, έτσι, πηγή έμπνευσης θα πούμε, τα χρειαζόμαστε. Τα σχόλιά σας μην τα θεωρείτε ποτέ περιττά, έτσι, μας ενισχύουν. Είναι πανάκριβα δώρα. Μας ενισχύουν. Πανάκριβα. Μας ενισχύουν πάνω απ' όλα και μας δίνουν και ωραία κατεύθυνση, έτσι, που να οδηγηθούν. Πού να πάει το καράβι. Πού να πάει το καράβι, όπως λέει ο σκηνοθέτης. Λοιπόν, πολλά φιλιά από μένα, γεια σας. Γεια σας.